Εδώ σας παρουσιάζω πώς μπορούμε να παίρνουμε τα screenshot από μια ταινία με το Media Player Classic. Το εικονίδιο είναι αυτό και διατίθεται στο ίντερνετ δωρεάν. Πηγαίνουμε στο Media Player Classic, το ανοίγουμε, εμφανίζεται αυτό το πινακάκι. Πηγαίνουμε στο Tab File, το πατάμε και πατάμε το Open File, Quick Open File, συγγνώμη. Βρίσκουμε το φάκελό μας με την ταινία που είναι. Την ανοίγουμε, βρίσκουμε την ταινία, τη μαρκάρουμε και πατάμε άνοιγμα. Εδώ φορτώνει την ταινία. Με το που θα φορτώσει την ταινία, πατήστε το pause. Πηγαίνουμε πάλι στο tab file και πηγαίνουμε στο save thumbnails. Το πατάμε, μας εμφανίζει αυτό το πινακάκι όπου μπορούμε να πούμε που θα αποθηκεύσουμε τα screenshot. Διαλέγουμε το φάκελό μας που είναι ήδη η ταινία μέσα εδώ. Εδώ βάζουμε την περιγραφή, το screenshot, ό,τι θέλετε. Εγώ θα βάλω της ταινίας. Ωραία. Και εδώ διαλέγετε πόσες εικόνες θα εμφανιστούν. 4x4 πηγαίνουν στις 16 εικόνες και τα pixel. Καλό είναι τα pixel να είναι στα 800 για να μην φορτώνεται πολύ η σελίδα όταν τα ανεβάσουμε απάνω στην περιγραφή μας. Και πατάμε αποθήκευση. Βλέπετε τώρα τραβάει screenshot, για screenshot από όλη την ταινία. Αυτό ήτανε. Κλείνουμε το πρόγραμμά μας, πηγαίνουμε στο φάκελο που είναι και η ταινία. Βλέπετε εδώ πέρα ότι έχει αποθηκεύσει τα screenshot. Μάλιστα, για το λόγο του αληθές. Στο λεπτάκι αργεί να το φορτώσει. Αυτά λοιπόν για το πως βγάζουμε screenshot από μία ταινία. Ευχαριστώ πολύ. Γιάννης 28.